Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζιντού. Σήμερα θα δούμε κάτι σχετικό με κολοκύθες. Ας δούμε τι. Η αλήθεια είναι ότι σκεφτόμουν να σας δείξω κάτι σχετικά με την καλλιέργεια της κολοκύθας. Έχει υπέροχα αποτελέσματα, όπως βλέπετε και λίγο στο βιντεάκι πιο πάνω. Αλλά μετά σκέφτηκα ότι θέλει πολύ χώρο, είναι σχετικά μια απλή καλλιέργεια, δεν κάνεις κάτι ιδιαίτερο. Και αποφάσισα να σας δείξω κάτι που μπορούν να κάνουν όλοι στα σπίτια τους και στο διαμέρισμα και στο χωριό και οπουδήποτε. Τι άλλο? Μια γλάστρα κολοκύθα. Μπορείς να βάλεις μέσα το φυτό σου, το λουλούδι σου, τον κάκτο σου, ό,τι θέλεις. Είναι ένα πανέμορφο γλαστράκι που θα σας δείξω πως γίνεται πολύ εύκολα. Τελικά, όπως βλέπετε, είναι πολύ εύκολο. Δεν χρειάζεται και πολλά. Νερό, τσιμέντο, άμμο, τα ανακατεύεις, τα αναβάζεις στο καλτσόν, τα δέσεις με το σπάγκο, στεγνώνει, το βάφεις, έτοιμο. Ρίχνεις το χωματάκι μέσα, βάζεις το φυτό της αρισκιάς σου και έχεις αυτό. Από το πουθενά. Καλή επιτυχία όποιος το κάνει και καλά να περνάτε. Πιστεύω να σου άρεσε αυτή η κατασκευή. Είναι πολύ εύκολο να γίνει και αξίζει να το προσπαθήσεις. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτα like, κάνε εγγραφή και μην ξεχάσεις να πατήσεις το καμπανάκι να βλέπεις ειδοποιήσεις όποτε έχω καινούριο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες το βίντεο μου.
Να είσαι καλά.